Μαθαίνω μπουζούκι εύκολα και απλά με τον Τόλι Ζαχαρή. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Μαθαίνω μπουζούκι εύκολα και απλά. Θα είμαστε εδώ για τα 10 μαθήματα του πρώτου κύκλου για να σας καθοδηγήσουμε σε κάθε βήμα για το μπουζούκι. Μπορείτε κάλλιστα σε συνδυασμό με τα μαθήματα να προμηθευτείτε και το αντίστοιχο βιβλίο. Τρεις βασικές συμβουλές πριν ξεκινήσουμε να παίζουμε. Καθίστε άνετα με την πλάτη σας ευθεία και τα δύο πόδια στο έδαφος. Βάλτε το μπουζούκι στο δεξί σας πόδι, τοποθετήστε τον αγκώνα στο χορδοστάτη και βεβαιωθείτε ότι μπορείτε να φτάσετε με το χέρι σας στις χορδές. Φροντίστε να έχετε κομμένα νύχια πριν ξεκινήσετε να παίζετε. Αυτό θα διευκολύνει πολύ το πάτημα των χορδών πάνω στην ταστιέρα. Πάμε να δούμε τον πίνακα με τα μέρη του μπουζουκιού. Αρμονικό επίπεδο ή καπάκι. Τύμπανο ή σκάφος. Καβαλάρης. Χορδοστάτης. Μάνικας. Τάστα. Ταστιέρα. Κεφαλή κουρδίσματος. Κλειδιά. Χορδές. Το μπουζούκι έχει 4 διπλές χορδές. Οι χορδές του μπουζουκιού είναι αριθμημένες ως εξής. Οι πρώτες λεπτές χορδές, το πρώτο ζεύγος, είναι το νούμερο 1. Το τέταρτο ζεύγος και οι πιο ογκώδες είναι το νούμερο 4. Αυτό μπορεί να φαίνεται ανάποδα στην αρχή, αλλά στην πορεία θα το συνηθίσετε. Τα τάστα είναι αυτές οι μεταλλικές λωρίδες. Με την πρώτη να ξεκινά κοντά στην κεφαλή και μετρώντας από εκεί προς τα κάτω. Για να παίξετε μία νότα, πιέστε δυνατά τη χορδή ελαφρώς πίσω από το τάστο. Χρησιμοποιήστε την άκρη του δαχτύλου σας κρατώντας το καμπυλωτά πάνω στη χορδή και όχι ίσια. Τώρα στηρίξτε τον αντίχειρά σας στο μάνικα, πιέζοντας τον αντίχειρά σας προς το δείκτη. Όταν παίζετε μπουζούκι, ο δείκτης επισημαίνεται ως νούμερο 1, το μεσαίο δάχτυλο είναι το νούμερο 2, ο παράμεσος νούμερο 3 και το μικρό νούμερο 4. Αλλά ας επικεντρωθούμε στον αντίχειρα για λίγο. Ο αντίχειράς σας θα πρέπει να είναι χαλαρός. Φροντίστε να έχετε τον αντίχειρα κάθετα ή ελαφρώς γωνία, αλλά ποτέ οριζόντια. Ο αντίχειράς σας μαζί με τα δάχτυλα θα κινείται καθώς παίζετε, οπότε κρατήστε τον αρκετά χαλαρό για να απαλλαγείτε από τυχόν σκαλώματα. Δώστε προσοχή στη θέση του καρπού σας. Θα πρέπει να νιώσετε ότι ο καρπός σας βρίσκεται σε κατάσταση ηρεμίας. Αποφύγετε το άσκοπο τέντομα προς τα εμπρός ή προς τα πίσω. Το μόνο σημείο που χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε κάποια δύναμη είναι οι άκρες των δαχτύλων που πρέπει να πατήσουν με δύναμη όσο χρειάζεται στη χορδή για να βγάλουν καθαρό ήχο. Διπλώστε το δείκτη σας έτσι. Τοποθετήστε την πένα πλάγια και μετά κλείστε τον αντίχειρά σας. Το χέρι σας με τον καρπό να είναι σε μία ευθεία και η μύτη της πένας να βγαίνει από την πλευρά του αντίχειρά σας. Τα υπόλοιπα δάχτυλα που δεν αγγίζουν την πένα είναι ελαφρώς χαλαρά προς τα έξω. Προσπαθήστε να μην ακουμπάτε άλλο μέρος του χεριού σας στις χορδές όπως οι αρθρώσεις ή τα δάχτυλα ή η παλάμη. Θα μπορούσατε να τα χρησιμοποιήσετε αργότερα για σκόπιμη σίγαση χορδών. Αλλά προς το παρόν βεβαιωθείτε ότι το μόνο μέρος του χεριού σας που αγγίζει τις χορδές είναι η πένα. Ρυθμίζω το όργανο, την χορδή ώστε να παράγει τις νότες στον επιθυμητό τόνο.
Προμηθευτείτε ένα κουρδιστήρι από κατάστημα ή κατεβάστε μια εφαρμογή. Ξεκινάμε με την χορδή νούμερο 1, που είναι η ρε. Χρησιμοποιήστε το δάχτυλό σας σαν οδηγό για να εντοπίσετε το αντίστοιχο κλειδί. Συνήθως γυρίζοντας το κλειδί προς εσάς, χαλαρώνει η χορδή. Γυρίζοντας αντίστροφα, προς την κεφαλή τεντώνει. Χτυπήστε την χορδή και παρακολουθήστε τον δείκτη να ανταποκρίνεται. Τώρα, όπως μπορείτε να δείτε, είναι πολύ χαμηλή. Οπότε γυρίζοντας το κλειδί προς την κεφαλή, φτάνουμε στο επιθυμητό σημείο. Η πρώτη σας πρόκληση θα είναι να χτυπήσετε το πρώτο ζεύγος στην χορδή 1, χωρίς να αγγίξετε οποιαδήποτε άλλη χορδή ταυτόχρονα. Χρησιμοποιήστε την πένα για να παίξετε αυτό. Δοκιμάστε να χτυπήσετε και τις υπόλοιπες χορδές. Μόλις τελειώσαμε τα βασικά και τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Για όλους εσάς, τα επόμενα μαθήματα είναι η κύρια διαδρομή. Θα εστιάζεστε στο να παίξετε ασκήσεις ενίσχυσης τεχνικής και μελωδίες από τραγούδια. Διαβάζοντας τις καρτέλες θα γίνεται πιο εύκολο και διασκεδαστικό το να παίζουμε μπουζούκι. Για εσάς που σας αρέσει να παίζετε τραγούδια και να τραγουδάτε, οι συγχορδίες είναι το κύριο μάθημα. Θα μάθουμε τεχνικές για να μπορείτε να συνοδεύετε οποιοδήποτε τραγούδι.